Αυτό το γλυκάκι με τη βελούδινη σοκολατένια κρέμα θα το φτιάχνεις ξανά και ξανά. Πάμε να σου δείξω πώς θα το φτιάξεις. Κατσαρόλα πάνω στη φωτιά. Ρίχνω 900 γραμμάρια ρόφημα καρπός αμύγδαλο χωρίς ζάχαρη όλυμπος ή 4,5 κούπες και κρατάω 100 γραμμάρια ή μισή κούπα για το βρέξιμο των μπισκότων. 200 γραμμάρια κρυσταλλική ζάχαρη ή μία κούπα. Η κούπα που χρησιμοποιώ στη συνταγή είναι το 200 ml. 70 γραμμάρια corn flour ή 6 με 7 κουταλιές της σούπας. 100 γραμμάρια κακάο ή 7 κουταλιές της σούπας. 4 με 5 σταγόνες υγρή βανίλια ή 2 βανιλίνες. Ανοίγω τη φωτιά σε μέτρια ένταση και ανακατεύω με ένα σύρμα μέχρι που να παίξει κρέμα. Η κρέμα μας έχει ξεκινήσει και πίζει όπως βλέπετε. Ρίχνω την κρέμα σε ένα μπολ και αυτό το κάνουμε για να μας κρυώσει πιο εύκολα. Σκεπάζω με μια μεμβράνη να εφάπτεται πάνω στην κρέμα. Και την αφήνουμε στην άκρη μέχρι να κρυώσει. Η κρέμα μας έχει κρυώσει, θα βγάλω τη μεμβράνη και θα ανακατέψω με ένα σύρμα πάρα πολύ καλά την κρέμα. Θα τοποθετήσω την κρέμα μέσα σε ένα κορνέ. Ποτηράκια πάνω στον πάγκο. Έχω θρηματίσει 180 γραμμάρια μπισκότα digestive και θα βάλω 2 κουταλιές σούπα σε κάθε ποτηράκι. Με ένα ποτηράκι πατάω ελαφρά τη βάση. Μουσκεύω τη βάση με ρόφημα καρπός αμύγδαλο. Τα κουνάμε λίγο για να ρουφήξει κάτω το μπισκότο και γεμίζουμε τα ποτηράκια με την κρέμα. Κουνάμε λίγο τα ποτηράκια να απλώσει η κρέμα και τέλος γαρνίρουμε από πάνω με μπισκότο. Πάμε να δούμε τι φτιάξαμε. Κοιτάξτε εδώ πόσο βελούδινη κρέμα φτιάξαμε. Είναι απόλυτη σοκολατένια κρέμα. Κοιτάξτε εδώ. Άλλο ένα βίντεο φίλοι μου έχει τελειώσει. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.